Μάθημα 1. Αστικές συγκοινωνίες. Γεια σου Άννα, έχεις προσέξει τα μέσα μαζικής μεταφοράς στην πόλη? Γεια σου Γιάννη, ναι. Οι περισσότερες πόλεις διαθέτουν αξιόπιστα συστήματα δημόσιας συγκοινωνίας. Απολύτως. Κάνει τη μετακίνηση πολύ πιο εύκολη. Το χρησιμοποιείτε συχνά? Το κάνω. Εξοικονομεί χρήματα σε βενζίνη και πάρκινγκ. Επιπλέον, είναι πιο φιλικό προς το περιβάλλον. Ακριβώς. Έχετε δοκιμάσει τα νέα δρομολόγια λεωφορείων? Όχι ακόμα, αλλά έχω ακούσει ότι είναι πολύ βολικά. Ας προγραμματίσουμε σύντομα ένα ταξίδι με τα μέσα μαζικής μεταφοράς. Μάθημα 2. Συζητήσεις για την καφεΐνη. Καλημέρα Άννα, πώς είναι η ρουτίνα του καφέ σου? Γεια σου Γιάννη, έχω υπόψη μου την πρόσληψη καφεΐνης, ειδικά τα βράδια. Αυτή είναι μια καλή ιδέα. Η καφεΐνη μπορεί να επηρεάσει τον ύπνο. Ακριβώς. Έχω αλλάξει σε τσάι από βότανα μετά τις 4 μετά μεσημβρίαν. Έξυπνη επιλογή. Είναι χαλαρωτικό και χωρίς καφεΐνη. Έχεις αλλάξει κάτι στη ρουτίνα σου? Έχω περιορίσει και τον καφέ, αλλά τον απολαμβάνω ακόμα το πρωί. Αυτό είναι λογικό. Λίγη καφεΐνη μπορεί να είναι χρήσιμη για την ενέργεια. Οριστικά. Η ισορροπία είναι το κλειδί για τη διατήρηση της καλής υγείας. Μάθημα 3. Εστίαση στον πελάτη. Γεια σου Άννα, διάβασα ένα ενδιαφέρον άρθρο για τις επιχειρήσεις σήμερα. Γεια σου Γιάννη, αλήθεια, τι ήταν αυτό? Συζήτησε πως οι εταιρείες βελτιώνονται στο να παρέχουν στους πελάτες αυτό που θέλουν. Αυτό είναι κρίσιμο. Η κατανόηση των αναγκών των πελατών είναι το κλειδί για την επιτυχία. Ακριβώς. Ποιος πιστεύετε ότι είναι ο πιο σημαντικός παράγοντας σε αυτό? Πιστεύω ότι η αποτελεσματική επικοινωνία είναι ζωτικής σημασίας. Βοηθά τις επιχειρήσεις να κατανοήσουν τα σχόλια. Απολύτως. Η ακρόαση των πελατών μπορεί να οδηγήσει σε μεγάλες βελτιώσεις. Έχετε παρατηρήσει τοπικές επιχειρήσεις να το κάνουν αυτό καλά? Ναι, υπάρχει ένα καφέ που ζητά πάντα προτάσεις πελατών. Μάθημα 4. Γαμήλια θαύματα. Καλημέρα Άννα, μόλις επέστρεψα από έναν όμορφο γάμο. Γεια σου Γιάννη, ακούγεται υπέροχο. Πώς ήταν η ατμόσφαιρα? Ήταν μαγικό. Η νύφη φαινόταν εκπληκτική καθώς περπατούσε στο διάδρομο. Μπορώ να φανταστώ. Έπαιζε μουσική? Ναι, ο οργανοπαίκτης έπαιξε ένα όμορφο τραγούδι στο όργανο. Αυτό πρέπει να ήταν μαγευτικό. Σηκώθηκαν όλοι όρθιοι να δουν. Ναι, όλοι σηκωθήκαμε και την είδαμε να μπαίνει. Ήταν μια ιδιαίτερη στιγμή. Λατρεύω τους γάμους. Συγκεντρώνουν όλους με τόσο χαρούμενο τρόπο. Ακριβώς. Είναι υπέροχο να βλέπεις την αγάπη μεταξύ δύο ανθρώπων. Μάθημα 5. Πολιτικές προοπτικές. Γεια σου Άννα, παρακολουθείς τις ειδήσεις τον τελευταίο καιρό? Γεια σου Γιάννη, ναι. Είναι συναρπαστικό να βλέπεις πώς εκπροσωπούνται οι γυναίκες μεταξύ των πολιτικών ηγετών. Οριστικά. Έχει σημειωθεί σημαντική πρόοδος τα τελευταία χρόνια. Συμφωνώ. Ίσως έρθει σύντομα η μέρα που θα έχουμε ισότιμη εκπροσώπηση.
Αυτό θα ήταν καταπληκτικό. Είναι σημαντικό να ακούγονται όλες οι φωνές. Απολύτως. Οι διαφορετικές προοπτικές οδηγούν σε καλύτερη λήψη αποφάσεων. Έχετε δει πρόσφατα παραδείγματα γυναικών που σπάνε τα εμπόδια? Ναι, αρκετές γυναίκες είναι ηγετικά έθνη τώρα και είναι εμπνευσμένο. Είναι πραγματικά. Ελπίζω αυτή η τάση να συνεχιστεί και να δυναμώσει. Μάθημα 6. Ιατρικές γνώσεις. Καλημέρα Άννα, διαβάζω για ιατρικές πρακτικές τον τελευταίο καιρό. Γεια σου Γιάννη, ακούγεται ενδιαφέρον. Τι ανακάλυψες? Έμαθα ότι μερικές φορές ένας γιατρός μπορεί να κάνει ενέσεις χρησιμοποιώντας μία βελόνα ως μέρος της θεραπείας. Αυτό είναι αλήθεια. Οι ενέσεις μπορεί να είναι σημαντικές για διάφορους ιατρικούς λόγους. Ναι. Μπορούν να βοηθήσουν στη γρήγορη παράδοση φαρμάκων στους ασθενείς. Ακριβώς. Και είναι σημαντικό να διασφαλιστεί ότι η διαδικασία γίνεται με ασφάλεια. Χρειάστηκε ποτέ να κάνετε ένεση? Ναι, θυμάμαι ότι ήμουν νευρικός στην αρχή, αλλά δεν ήταν τόσο κακό όσο νόμιζα. Αυτό είναι ένα κοινό συναίσθημα. Η κατανόηση της διαδικασίας μπορεί να βοηθήσει στην ανακούφιση του άγχους. Μάθημα 7. Προοπτικές πολιτικής. Γεια σου Άννα, σκέφτομαι τις πολιτικές στο χώρο εργασίας τον τελευταίο καιρό. Γεια σου Γιάννη, τι γίνεται με αυτούς? Νομίζω ότι η πολιτική θα θέσει σαφείς προσδοκίες και κατευθυντήριες γραμμές για όλους. Αυτό είναι σημαντικό. Οι σαφείς οδηγίες μπορούν να βελτιώσουν την παραγωγικότητα και το ηθικό. Απολύτως. Βοηθά τους εργαζόμενους να γνωρίζουν τι αναμένεται από αυτούς. Έχετε δει αποτελεσματικές πολιτικές στον χώρο εργασίας σας? Ναι, έχουμε μια ευέλικτη πολιτική εργασίας που βοηθά πραγματικά στην ισορροπία μεταξύ επαγγελματικής και προσωπικής ζωής. Αυτό ακούγεται υπέροχο. Η ευελιξία μπορεί να οδηγήσει σε πιο ευτυχισμένους υπαλλήλους. Ακριβώς. Δείχνει ότι η εταιρεία νοιάζεται για το προσωπικό της. Μάθημα 8. Αταξιδιωτικά σχέδια. Γεια σου Άννα, έχεις σκεφτεί ακόμα το ταξίδι μας? Γεια σου Γιάννη, ναι. Θέλω να ολοκληρώσω τη διαμονή μας σύντομα. Αυτή είναι μια καλή ιδέα. Έχετε κάποια συγκεκριμένα μέρη στο μυαλό σας? Σκέφτομαι αυτή την άνετη καμπίνα δίπλα στη λίμνη. Φαίνεται τέλειο. Ακούγεται υπέροχο. Θα ήταν ωραίο να χαλαρώσετε δίπλα στο νερό. Ακριβώς. Επιπλέον, είναι κοντά σε μονοπάτια πεζοπορίας. Είναι τέλειο για υπαίθριες δραστηριότητες. Πότε θέλετε να το κάνετε κράτηση? Θα το κάνω απόψε αφού ελέγξω τη διαθεσιμότητα. Φοβερός. Ανυπομονώ για την περιπέτειά μας. Μάθημα 9. Συμβουλές για κατοικίδια. Καλημέρα Άννα, άκουσα ότι αποκτάς ένα νέο κατοικίδιο. Γεια σου Γιάννη, ναι. Είμαι τόσο ενθουσιασμένος με αυτό. Κάποια συμβουλή? Φυσικά. Νομίζω ότι είναι σημαντικό να συμπεριλάβουμε μια ρουτίνα στη φροντίδα τους. Αυτό είναι λογικό. Μια ρουτίνα θα τους βοηθούσε να αισθάνονται ασφαλείς. Ακριβώς. Επίσης, φροντίστε να τα κοινωνικοποιήσετε νωρίς. Η κοινωνικοποίηση είναι το κλειδί. Θέλω το κατοικίδιό μου να είναι φιλικό με τους άλλους. Δικαίωμα. Και μην ξεχνάτε την προπόνηση. Είναι απαραίτητο.
Σίγουρα θα παρακολουθήσω μαθήματα κατάρτισης. Ευχαριστώ για τις συμβουλές. Οποτεδήποτε. Είμαι πάντα στην ευχάριστη θέση να μοιράζομαι συμβουλές για κατοικίδια. Μάθημα 10. Μένοντας ενυδατωμένοι. Γεια σου Άννα, έπινες αρκετό νερό τελευταία. Γεια σου Γιάννη, προσπαθώ. Η ενυδάτωση είναι το κλειδί για την καλή υγεία. Απολύτως. Βοηθά στην πέψη, τον μεταβολισμό και τη γενική ευεξία. Διάβασα ότι η παραμονή ενυδατωμένη μπορεί επίσης να βελτιώσει την εστίαση. Ναι. Είναι εκπληκτικό πόσο νερό μπορεί να επηρεάσει τα επίπεδα ενέργειας σας. Συχνά κουβαλάω ένα μπουκάλι νερό για να υπενθυμίσω στον εαυτό μου να πιει. Αυτή είναι μια υπέροχη ιδέα. Κάνει την ενυδάτωση πολύ πιο εύκολη. Θα πρέπει να βάλω υπενθυμίσεις και στο τηλέφωνο μου. Έξυπνη κίνηση. Η κατανάλωση αρκετού νερού είναι ζωτικής σημασίας για όλους. Μάθημα 11. Συμβουλές για τα μέσα μαζικής μεταφοράς. Γεια σου Άννα, σκοπεύεις να χρησιμοποιήσεις τα μέσα μαζικής μεταφοράς για το ταξίδι μας. Γεια σου Γιάννη, ναι. Άκουσα ότι είναι βολικό. Οριστικά. Μπορείτε να αγοράσετε ένα εβδομαδιαίο πάσο σε οποιοδήποτε περίπτερο εισιτηρίων. Αυτό ακούγεται εύκολο. Πώς λειτουργεί? Πληρώνετε μόνο μία φορά και καλύπτει όλες τις βόλτες σας για την εβδομάδα. Αυτό είναι φανταστικό. Θα μας εξοικονομήσει πολλά χρήματα. Ακριβώς. Επιπλέον, εξοικονομεί χρόνο για την αγορά εισιτηρίων κάθε φορά. Ανυπομονώ να εξερευνήσω την πόλη χρησιμοποιώντας τα μέσα μαζικής μεταφοράς. Είναι ένας διασκεδαστικός τρόπος να βλέπεις τα πάντα και να γνωρίζεις νέους ανθρώπους. Μάθημα 12. Θμιστικά σαλονιού. Γεια σου Άννα, έχεις επισκεφτεί αυτό το νέο σαλόνι κοντά στο εμπορικό κέντρο. Γεια σου Γιάννη, όχι ακόμα. Έχω ακούσει ότι προσφέρουν εξαιρετικές υπηρεσίες. Πραγματικά το κάνουν. Έκανα κούρεμα εκεί την περασμένη εβδομάδα και μου άρεσε. Αυτό ακούγεται πολλά υποσχόμενο. Τι κατάφερες? Πήγα για μια μοντέρνα πολυεπίπεδη κοπή. Φαίνεται φρέσκο και κομψό. Ομορφή. Σκέφτομαι να πάρω μερικά highlights. Αυτό θα φαινόταν καταπληκτικό. Οι αντάβιες μπορούν πραγματικά να φωτίσουν την εμφάνισή σας. Ακριβώς. Επιπλέον, είναι μια ωραία αλλαγή για την εποχή. Πρέπει οπωσδήποτε να πάτε. Μπορώ να συστήσω το στη λίστα που είχα. Μάθημα 13. Λογοτεχνικά στρώματα. Καλημέρα Άννα, έχεις διαβάσει αυτό το νέο βιβλίο για το οποίο μιλούν όλοι? Γεια σου Γιάννη, ναι. Αναφέρεται πως η επιτίδευση ήταν κατάλληλη μόνο για την ελίτ. Ενδιαφέρον. Νομίζω ότι εγείρει ορισμένα σημαντικά ερωτήματα σχετικά με την προσβασιμότητα. Οριστικά. Υποδηλώνει ότι η κυριολεξία θα έκανε για τις μάζες. Αυτή είναι μια προοπτική που προκαλεί σκέψη. Συμφωνείτε με αυτό? Καταλαβαίνω από πού προέρχονται, αλλά νομίζω ότι όλοι αξίζουν εμβάθυνση στη λογοτεχνία. Αληθής. Η λογοτεχνία πρέπει να είναι περιεκτική, όχι αποκλειστική. Ακριβώς. Έχει να κάνει με τη σύνδεση με διαφορετικές εμπειρίες. Λατρεύω αυτή την ιδέα. Τα βιβλία μπορούν να γεφυρώσουν τα κενά μεταξύ μας. Μάθημα 14. Τα μικρά πράγματα έχουν σημασία.
Για σου Άννα, έχεις προσέξει πως τα μικρά πράγματα κάνουν μεγάλη διαφορά. Για σου Γιάννη, απολύτως. Είναι τα μικρά πράγματα που έχουν σημασία, ξέρεις. Για παράδειγμα, ένα απλό κομπλιμέντο μπορεί να φωτίσει τη μέρα κάποιου. Ναι. Ή ακόμα και μια μικρή χειρονομία, όπως να κρατάς την πόρτα ανοιχτή. Δικαίωμα. Αυτές οι ενέργειες δείχνουν καλοσύνη και προσοχή. Πραγματικά το κάνουν. Δημιουργεί μια θετική ατμόσφαιρα γύρω μας. Νομίζω ότι όλοι πρέπει να επικεντρωνόμαστε σε αυτές τις μικρές πράξεις πιο συχνά. Σύμφωνος. Μπορούν να δημιουργήσουν ένα κυματιστό αποτέλεσμα θετικότητας. Ας ξεκινήσουμε μια κίνηση ευγένειας, ένα μικρό πράγμα τη φορά. Μάθημα 15. Τάσεις κοινής χρήσης διαδρομής. Για σου Άννα, είναι δημοφιλείς εδώ οι εφαρμογές κοινής χρήσης διαδρομής. Για σου Γιάννη, σίγουρα. Έχουν γίνει αρκετά δημοφιλή και βολικά. Παρατήρησα ότι είναι προσιτές και εύχριστες. Ακριβώς. Είναι υπέροχο για όσους δεν έχουν αυτοκίνητο. Επιπλέον, μπορούν να βοηθήσουν στη μείωση της κυκλοφοριακής συμφόρησης. Αυτό είναι αλήθεια. Περισσότεροι άνθρωποι επιλέγουν τις κοινές διαδρομές αυτές τις μέρες. Έχετε χρησιμοποιήσει ένα πρόσφατα? Ναι, έκανα μια βόλτα στο μέρος ενός φίλου το περασμένο Σαββατοκύριακο. Είχατε καλή εμπειρία. Μάθημα 16. Κυριακάτικοι προβληματισμοί. Καλημέρα Άννα, πήγε στην εκκλησία αυτή την Κυριακή? Για σου Γιάννη, ναι, πήγα. Το πρωί της Κυριακής στην εκκλησία είναι πάντα αναζωογονητικό. Συμφωνώ. Αισθάνεται σαν διακοπές οι μισές διακοπές στη Βόρεια Αμερική. Ακριβώς. Είναι ώρα για κοινότητα και προβληματισμό. Μερικά καταστήματα μπορεί ακόμη και να κλείσουν νωρίς για εκκλησιαστικές λειτουργίες. Αυτό είναι αλήθεια. Δείχνει σεβασμό στην παράδοση. Λατρεύω το πως οι Κυριακές είναι διαφορετικές από την υπόλοιπη εβδομάδα. Κι εγώ. Είναι μια μέρα για επαναφόρτιση και σύνδεση με άλλους. Ας κάνουμε συνήθεια να μοιραζόμαστε τις κυριακάτικες εμπειρίες μας. Μάθημα 17. Απαραίτητα είδη κουζίνας. Για σου Άννα, έχεις δει αυτά τα καταστήματα κουζίνας γύρω από το εμπορικό κέντρο? Για σου Γιάννη, ναι. Αυτού του είδους τα καταστήματα πωλούν επίσης ποδιές και χαρτοπετσέτες. Ακριβώς. Έχουν όλα όσα μπορεί να χρειαστείτε για την κουζίνα σας. Μου αρέσει αυτό. Είναι τόσο βολικό να βρίσκεται εργαλεία κουζίνας σε ένα μέρος. Οριστικά. Έχουν ακόμη και μοναδικά γκάτζετ που είναι διασκεδαστικά στη χρήση. Μου αρέσει να ψάχνω για ενδιαφέροντα σκεύη. Κάνουν το μαγείρεμα πιο ευχάριστο. Δικαίωμα, επιπλέον, είναι ωραίο να έχετε κομψά αντικείμενα στην κουζίνα. Συμφωνώ. Μια όμορφη κουζίνα μπορεί να σας εμπνεύσει να μαγειρεύετε πιο συχνά. Ας δούμε κάποια στιγμή αυτό το κατάστημα. Μάθημα 18. Ευαισθησία στο χώρο εργασίας. Καλημέρα Άννα, διάβαζα για θέματα στο χώρο εργασίας. Για σου Γιάννη, τι σου φάνηκε ενδιαφέρον? Διάβασα ότι η σεξουαλική παρενόχληση συνήθως περιλαμβάνει μια γυναίκα υπάλληλο που ενοχλείται από κάποιον. Αυτό είναι ατυχές. Υπογραμμίζει την ανάγκη για καλύτερες πολιτικές στο χώρο εργασίας. Απολύτως.
Η δημιουργία ενός ασφαλούς περιβάλλοντος είναι ζωτικής σημασίας για όλους. Ακριβώς. Οι εργαζόμενοι πρέπει να νιώθουν άνετα και σεβασμό. Τι πιστεύετε ότι μπορούν να κάνουν οι εταιρείες για να αντιμετωπίσουν αυτό το πρόβλημα? Οι εκπαιδευτικές συνεδρίες και οι σαφείς διαδικασίες αναφοράς θα μπορούσαν να βοηθήσουν πολύ. Καλό σημείο. Η εκπαίδευση είναι το κλειδί για την πρόληψη τέτοιων προβλημάτων. Μάθημα 19. Στρατηγικές τιμολόγησης. Καλημέρα Άννα, σκεφτόμουν την επιχειρηματική μας προσέγγιση. Γεια σου Γιάννη, τι έχεις στο μυαλό σου? Νομίζω ότι μια ευέλικτη στρατηγική τιμολόγησης θα ήταν συμφέρουσα για εμάς. Αυτό είναι λογικό. Μπορεί να προσελκύσει περισσότερους πελάτες με διαφορετικούς προϋπολογισμούς. Ακριβώς. Η προσφορά εκπτώσεων σε αργές περιόδους θα μπορούσε να ενισχύσει τις πωλήσεις. Και δείχνει ότι νοιαζόμαστε για τις ανάγκες των πελατών μας. Δικαίωμα. Όλα έχουν να κάνουν με τη δημιουργία σχέσεων με τους πελάτες μας. Είμαι ενθουσιασμένος που βλέπω πως αυτή η στρατηγική θα μπορούσε να λειτουργήσει για εμάς. Ας αναλύσουμε τους αριθμούς και ας κάνουμε ένα σχέδιο. Μάθημα 20. Θεατρική θρίαμβη. Γεια σου Άννα, άκουσες για την εταιρεία ηθοποιών που μόλις δημιουργήθηκε? Γεια σου Γιάννη, ναι. Έγινε ο πρώτος θρίαμβος για τους εμπλεκόμενους εταίρους. Είναι συναρπαστικό. Αποφάσισαν να ανεβάσουν μελλοντικά έργα μαζί. Απολύτως. Η συνεργασία μπορεί να ζωντανέψει τόσες πολλές δημιουργικές ιδέες. Αναρωτιέμαι τι είδους έργα θα κάνουν πρώτα. Ας ελπίσουμε κάτι πρωτότυπο. Οι νέες ιστορίες μπορούν πραγματικά να εχμαλωτίσουν ένα κοινό. Δικαίωμα και οι ζωντανές εμφανίσεις έχουν πάντα αυτή την ιδιαίτερη ενέργεια. Συμφωνώ. Είναι συναρπαστικό να βλέπεις ηθοποιούς να ζωντανεύουν χαρακτήρες. Ας παρακολουθούμε τις επερχόμενες εμφανίσεις τους. Μάθημα 21. Μοναδικές ταυτότητες. Καλημέρα Άννα, σκέφτομαι τις οικογενειακές ομοιότητες. Γεια σου Γιάννη, τι γίνεται με αυτούς? Μπορεί να έχουν το ίδιο χρώμα μαλλιών και μάτια με εμένα, αλλά δεν είναι ακριβώς σαν εμένα. Είναι τόσο αλήθεια. Ακόμη και τα αδέρφια μπορεί να έχουν διαφορετικές προσωπικότητες. Ακριβώς. Είναι συναρπαστικό πως μπορεί να διαφέρουν τα χαρακτηριστικά μεταξύ των μελών της οικογένειας. Νομίζω ότι αντανακλά τις μοναδικές μας εμπειρίες και επιλογές. Απολύτως. Ο καθένας έχει τη δική του ιστορία να πει. Είναι αυτό που μας κάνει ενδιαφέροντα άτομα. Μου αρέσει να μαθαίνω για αυτές τις διαφορές στους ανθρώπους. Μάθημα 22. Εθιμοτυπία στο μίνι μπαρ. Γεια σου Άννα, έχεις χρησιμοποιήσει ποτέ αντικείμενα από το μίνι μπαρ σε ξενοδοχείο? Γεια σου Γιάννη, ναι, έχω. Είναι βολικό, αλλά μπορεί να είναι ακριβό. Ξέρω. Πάντα νιώθω ένοχος γι' αυτό. Δικαίωμα, αλλά μερικές φορές χρειάζεστε απλώς ένα σνακ το βράδυ. Ακριβώς. Έτσι, αν πάρω κάτι, πάντα ρωτάω αν μπορεί να ξαναγεμιστεί. Αυτό είναι έξυπνο. Είναι καλό να το ελέγξετε με το προσωπικό. Επιπλέον, βοηθά να κρατήσετε τα πάντα οργανωμένα για τον επόμενο επισκέπτη. Αληθής. Το παν είναι να είσαι ευγενικός ενώ απολαμβάνεις τη διαμονή σου.
Ας θυμηθούμε ότι την επόμενη φορά που θα ταξιδέψουμε. Μάθημα 23. Ιστορικές συναντήσεις. Πρωί Άννα, διάβασα μία ενδιαφέρουσα ιστορία για τον γκρεμό του Νιαγάρα. Γεια σου Γιάννη, τι έγινε? Ένας ταξιδιώτης ανέβηκε στον γκρεμό και ανακάλυψε έναν καταβλισμό Ινδών. Εκπληκτική επιτυχία. Πρέπει να ήταν μια συναρπαστική συνάντηση. Ναι. Εκείνη την περίοδο βοηθούσαν τους Βρετανούς. Είναι ενδιαφέρον το πώς αλληλεπιδρούν ιστορικά διαφορετικοί πολιτισμοί. Ακριβώς. Τέτοιες στιγμές διαμορφώνουν την κατανόησή μας για την ιστορία. Μου αρέσει να μαθαίνω για αυτές τις συνδέσεις. Ας εξερευνήσουμε περισσότερες ιστορίες σαν αυτή μαζί. Μάθημα 24. Επιδιώξεις μάρκετινγκ. Γεια σου Άννα, σκέφτεσαι ακόμα να ακολουθήσεις μια καριέρα στο μάρκετινγκ. Γεια σου Γιάννη, ναι. Είναι ένα τόσο δημιουργικό πεδίο. Τι σας ελκύει περισσότερο σε αυτό? Μου αρέσει η ιδέα της δημιουργίας μηνυμάτων που έχουν απήχηση στους ανθρώπους. Αυτή είναι μια εξαιρετική πτυχή. Η αφήγηση ιστοριών είναι ισχυρή στο μάρκετινγκ. Απολύτως. Επιπλέον, μου αρέσει να αναλύω τις τάσεις και τη συμπεριφορά των καταναλωτών. Αυτές οι δεξιότητες είναι απαραίτητες. Το μάρκετινγκ έχει να κάνει με την κατανόηση του κοινού σας. Ακριβώς. Νομίζω ότι θα μπορούσε να είναι μια ανταποδοτική καριέρα για μένα. Πιστεύω ότι θα διαπρέψεις σε αυτόν τον τομέα. Μάθημα 25. Texas Ventures. Γεια σου Άννα, άκουσες για αυτόν τον επιχειρηματία στο Τέξας? Γεια σου Γιάννη, όχι, τι έκανε? Ξεκίνησε τη δική του εταιρεία εξερεύνησης πετρελαίου. Αυτό ακούγεται φιλόδοξο. Είχε επιτυχία. Λοιπόν, δεν ήταν τόσο κερδοφόρο όσο ήλπιζε. Αυτό είναι σκληρό. Η εξερεύνηση πετρελαίου μπορεί να είναι επικίνδυνη. Ακριβώς. Αλλά είναι συναρπαστικό πως οι άνθρωποι παίρνουν αυτούς τους κινδύνους. Αληθής. Μερικές φορές το ταξίδι είναι πιο σημαντικό από το αποτέλεσμα. Οριστικά. Έχει να κάνει με τη μάθηση και την ανάπτυξη από τις εμπειρίες. Μάθημα 26. Έβρεση κοινού εδάφους. Καλημέρα Άννα, έχω παρατηρήσει κάτι ενδιαφέρον όταν γνωρίζω νέους ανθρώπους. Γεια σου Γιάννη, τι είναι αυτό? Κάθε φορά που αρχίζω να μιλάω με ένα νέο άτομο, διαπιστώνω ότι υπάρχει κάποιο ενδιαφέρον που μοιραζόμαστε. Αυτή είναι μια εξαιρετική παρατήρηση. Τα κοινά ενδιαφέροντα μπορούν να πυροδοτήσουν υπέροχες συζητήσεις. Απολύτως. Κάνει τη σύνδεση πολύ πιο εύκολη. Μου αρέσει να ανακαλύπτω αυτά τα κοινά σημεία. Τι ενδιαφέροντα βρίσκεται συνήθως? Συχνά είναι μουσική ή ταξίδια. Τι λέτε για εσάς? Για μένα είναι συνήθως βιβλία ή ταινίες. Είναι διασκεδαστικό να συγκρίνεις τα αγαπημένα. Ναι. Ας προκαλέσουμε τον εαυτό μας να βρει περισσότερα κοινά ενδιαφέροντα στην επόμενη συνομιλία μας. Μάθημα 27. Συστάσεις για αγορές. Γεια σου Άννα, χρειάζομαι μερικές συμβουλές για το τι να αγοράσω από το κατάστημα. Γεια σου Γιάννη, τι ψάχνεις? Δεν είμαι σίγουρος ακόμα, αλλά θέλω κάτι μοναδικό. Ας ρωτήσουμε και το προσωπικό του καταστήματος τις συστάσεις του.
Φοβερή ιδέα. Συνήθως γνωρίζουν τα καλύτερα προϊόντα. Επιπλέον, μπορούν να μας πουν για τυχόν νέες αφίξεις. Ακριβώς. Είναι πάντα χρήσιμο να λαμβάνετε γνώμες ειδικών. Είμαι ενθουσιασμένος να δω τι προτείνουν. Και εγώ. Θα μπορούσε να μας οδηγήσει σε κάτι που δεν περιμέναμε ποτέ. Μάθημα 28. Ο Ντίκενς και η κοινωνία. Καλημέρα Άννα, έχεις διαβάσει κανέναν Charles Dickens τελευταία? Γεια σου Γιάννη, ναι. Οι ιστορίες του είναι τόσο δυνατές. Το βρίσκω συναρπαστικό πως γράφτηκαν σε μια εποχή που οι κυβερνήσεις έκαναν πολύ λίγα για να βοηθήσουν τους φτωχούς. Αυτό είναι αλήθεια. Ο Ντίκενς τόνισε τους αγώνες των μη προνομιούχων. Οι χαρακτήρες του ζωντανεύουν πραγματικά αυτά τα ζητήματα. Ακριβώς. Σε κάνουν να συμπάσχεις με τις καταστάσεις τους. Νομίζω ότι η λογοτεχνία έχει έναν μοναδικό τρόπο να αντικατοπτρίζει την κοινωνία. Απολύτως. Μπορεί να εμπνεύσει αλλαγή και να προκαλέσει σκέψη. Ας συζητήσουμε περισσότερους συγγραφείς που ασχολούνται με κοινωνικά ζητήματα. Μάθημα 29. Ευαισθητοποίηση για την αλλεργία. Γεια σου Άννα, άκουσα ότι δεν ένιωθες καλά. Γεια σου Γιάννη, ναι, φτερνίζομαι πολύ τελευταία. Το εκτιμώ. Πιστεύετε ότι μπορεί να είναι αλλεργία? Είναι δυνατό. Είχα παρόμοια συμπτώματα στο παρελθόν. Ίσως πρέπει να επισκεφτείτε έναν γιατρό. Ναι, νομίζω ότι θα το κάνω. Μπορεί να προτείνουν να κάνετε κάποιες δοκιμές για να είστε σίγουροι. Αυτή είναι μια έξυπνη ιδέα. Είναι πάντα καλό να γνωρίζουμε τι συμβαίνει. Ακριβώς. Θέλω να νιώσω καλύτερα σύντομα. Επιτρέψτε μου να ξέρω πώς πάει. Είμαι εδώ για να βοηθήσω. Μάθημα 30. Προτιμήσεις δωματίου. Γεια σου Άννα, σκεφτόμουν να κλείσω δωμάτιο ξενοδοχείου για το ταξίδι μου. Γεια σου Γιάννη, ακούγεται συναρπαστικό. Θα πας μόνος? Ναι, θα είμαι μόνο εγώ, οπότε ένα μονόκλινο δωμάτιο θα πρέπει να είναι αρκετό. Αυτό είναι λογικό. Τα μονόκλινα δωμάτια είναι συνήθως πιο οικονομικά. Ακριβώς. Επιπλέον, προτιμώ να έχω το δικό μου χώρο. Καταλαβαίνω. Είναι ωραίο να έχεις ηρεμία και ησυχία όταν ταξιδεύεις. Δικαίωμα, μπορώ να χαλαρώσω χωρίς να ανησυχώ για το ότι θα το μοιραστώ με άλλους. Έχετε στο μυαλό σας κάποιο συγκεκριμένο ξενοδοχείο? Σκέφτομαι αυτό το νέο στο κέντρο της πόλης. Έχει εξαιρετικές κριτικές. Μάθημα 31. Φρουτίνα κυπουρικής. Καλημέρα Άννα, πώς είναι ο κήπος σου? Γεια σου Γιάννη, ευδοκιμή. Ποτίζω τον κήπο μου κάθε μέρα. Αυτό είναι υπέροχο. Το τακτικό πότισμα κάνει μεγάλη διαφορά. Πραγματικά κάνει. Επίσης σκοτώνω τα ζυζάνια του κήπου μου για να είναι υγιείς. Τα ζυζάνια μπορεί να είναι ενόχληση. Έχετε κάποια συγκεκριμένη μέθοδο? Συνήθως τα βγάζω με το χέρι ή χρησιμοποιώ σκαπάνι. Αυτό ακούγεται αποτελεσματικό. Έχω ακούσει ότι το σάπιασμα μπορεί επίσης να βοηθήσει. Ναι, το σάπιασμα εμποδίζει την ανάπτυξη των ζυζανίων και διατηρεί την υγρασία. Μπορεί να το δοκιμάσω για τον δικό μου κήπο. Μάθημα 32. Ψώνια παντοπολίου.
Για σου Άννα που πηγαίνει συνήθως για ψώνια. Για σου Γιάννη, μου αρέσει να πηγαίνω στην τοπική αγορά αγροτών. Αυτή είναι μια εξαιρετική επιλογή. Τα φρέσκα προϊόντα είναι πάντα τα καλύτερα. Απολύτως. Επιπλέον, υποστηρίζει τους ντόπιους αγρότες. Λατρεύω την ατμόσφαιρα στις αγροτικές αγορές. Κι εγώ. Είναι ωραίο να συνομιλείς με τους πολιτές ενώ ψωνίζεις. Έχετε αγαπημένο πολιτή? Ναι, αυτός που πουλάει βιολογικά φρούτα. Έχουν καταπληκτική γεύση. Θα πρέπει να το ελέγξω την επόμενη φορά. Μάθημα 33. Ονειρεμένοι προορισμοί. Άννα, σκέφτηκες τις επόμενες διακοπές σου? Για σου Γιάννη, απολύτως. Σκέφτομαι να πάω κάπου με όμορφες παραλίες. Αυτό ακούγεται καταπληκτικό. Κάποιο συγκεκριμένο μέρος στο μυαλό? Σκεφτόμουν τη Χαβάη. Το τοπίο κόβει την ανάσα. Η Χαβάη είναι εκπληκτική. Οι παραλίες εκεί είναι τόσο γραφικές. Ναι. Επιπλέον, η κουλτούρα και το φαγητό είναι επίσης απίστευτα. Οριστικά. Έχω ακούσει ότι η τοπική κουζίνα είναι κάτι που πρέπει να δοκιμάσετε. Ανυπομονώ να δοκιμάσω φρέσκο poke and save ice. Ακούγεται νόστιμο. Κάποτε θα πρέπει να προγραμματίσουμε ένα ταξίδι μαζί. Μάθημα 34. Κατανόηση της ειρήνης. Για σου Άννα, έχεις σκεφτεί ποτέ τι έκανε ο Μάρτιν Λούθερ Κίνγκ Τζούνιορ για να προωθήσει την ειρήνη? Απολύτως. Ενθάρρυνε την κατανόηση και την κατανόηση για την αντικατάσταση της βίας με την αγάπη. Αυτό είναι δυνατό. Το μήνυμά του ήταν τόσο εντυπωσιακό. Πώς πιστεύετε ότι έχει απήχηση σήμερα? Πιστεύω ότι είναι ακόμη πιο επίκαιρο τώρα. Οι άνθρωποι εξακολουθούν να αγωνίζονται με την επίλυση συγκρούσεων. Αληθής. Η προσέγγιση του για ειρηνική διαμαρτυρία είναι κάτι από το οποίο όλοι θα μπορούσαμε να μάθουμε. Ναι. Έχει να κάνει με το διάλογο και την ενσυναίσθηση, όχι απλώς να φωνάζεις πιο δυνατά από την αντιπολίτευση. Ακριβώς. Πιστεύετε ότι η εκπαίδευση παίζει ρόλο στη διάδοση του μηνύματός του? Οριστικά. Η διδασκαλία των μελλοντικών γενεών σχετικά με τη συμπόνια μπορεί να κάνει τη διαφορά. Όλα ξεκινούν με την επίγνωση και την κατανόηση, έτσι δεν είναι? Μάθημα 35. Προκλητικό αλλά ανταποδοτικό. Καλημέρα Άννα, άκουσα ότι ανέλαβες πρόσφατα ένα δύσκολο έργο. Ναι, ήταν δύσκολο αλλά ανταποδοτικό. Πραγματικά με όθησε να μεγαλώσω. Μπορώ να φανταστώ. Πώς σας έχει διαμορφώσει ως άνθρωπο? Μου δίδαξε την ανθεκτικότητα και τη σημασία της επιμονής. Αυτό είναι υπέροχο. Η αντιμετώπιση προκλήσεων συχνά οδηγεί σε προσωπική ανάπτυξη. Απολύτως. Έμαθα να αγκαλιάζω τις δυσκολίες αντί να τις αποφεύγω. Αυτή είναι μια ισχυρή νοοτροπία. Τι ακολουθεί στην ατζέντα σας? Σκοπεύω να αναλάβω ένα άλλο έργο που απαιτεί ομαδική εργασία. Η συνεργασία με άλλους μπορεί να είναι τόσο εμπλουτιστική.